Και δεν ξέρω πόσοι από εσάς το έχετε ζήσει αυτό. Καταρχήν, πόσα ζευγάρια έχουμε εδώ μέσα να δω χέρια. Ζευγαράκια, ένα ζευγαράκι, τρεις ζευγαράκια. Όχι, όπως το βρίσκεται, παιδιά, δεν έχω κανένα θέμα. Άλλο ζευγαράκι. Εδώ ένα ζευγάρι. Κάποιος ρουφιάνεψε ένα ζευγάρι από δίπλα. Η οποία είναι, όχι, δεν είμαι εγώ, είναι αυτή. Και είναι και δύο μόνες τους. Δεν υπάρχει γκόμενος ο οποίος δεν είναι εκεί. Είναι μία που λέει ότι άλλο ζευγάρι. Δύο λεσβίες μπροστά, λοιπόν. Άλλο ζευγαράκι. Ένα ζευγαράκι πίσω, άλλο ζευγαράκι εκεί πέρα. Ένα εδώ πέρα που έχει πιάσει την κόμμα, επειδή σηκώνει το χέρι. Είναι αυτή, είναι δικιά μου, μην κοιτάς που τρέπεται, είναι δικιά μου. Και πόσο καιρό είστε μαζί? 8 χρόνια. 8 χρόνια. Και βλέπεις το χαμόγελο, είναι ο πόνος του κοπέλα δίπλα. Κάνει είχα επιλογές. Είχα πιει. Πόσο καιρό είστε μαζί? 3. 3 χρόνια. Οκ, ο άλλος δεν μιλάει, από δίπλα δεν έχει. Είχε 3 χρόνια να μιλήσει, όσο ήταν, ήταν λίγο. Οι λεσβίες μπροστά πόσο χρόνια? 8 χρόνια κι εσείς. Στο μήνα είστε φρέσκες, οκ. Η τριάδα, πόσο καιρό πάει αυτή η ιστορία? 8 χρόνια πίσω, πάει, είναι καιρός, οκ. Μπράβο την τριάδα, έτσι εγώ. Η αλήθεια είναι, παιδί μου, ότι δεν ξέρω, στα 3 χρόνια μπορεί να το έχετε ζήσει. Στη σχέση από απόσταση, όλα είναι πιο δύσκολα. Ξέρεις, αυτές οι ερωτήσεις, τύπου μ' αγαπάς, σου λείψα, σ' αρέσει το μαλλί μου, είμαι χοντρή. Έχω μάθει ότι πρέπει να απαντούνται αμέσως. Δεν έχω χρόνο να σκάει τέτοια ερώτηση, δεν έχω καν χρόνο να λίγο κλείσω τα μάτια να το σκεφτώ. Γιατί άμα κλείσω τα μάτια, όταν τα ξανανοίξω, θα βρίσκομαι στην κόλαση. Μην θεωρήσετε ποτέ ότι η απάντηση που ήρθε έτσι στο κεφάλι κάπως, ας πούμε, είναι λίγο υπερβολική. Ό,τι πιο υπερβολικό μου έρχεται σε τέτοια ερώτηση, το πετάω. Μωρό μου, αγαπάς, αγάπη μου, καλά που γύρισες, θα ακούω τις λέβες μου τώρα. Μωρό μου, με χοντρή, σαν κάτι παιδάκια στην Αφρική που είδα στην τηλεόραση. Προχτές που μπήκα σπίτι και ήσουν ένα προφίλ, νόμιζα το κεφάλι σου ιωρείται. Φάκα. Μόλις αρέσει το μαλλί μου, μαλλί είναι αυτό, απίστευτο. Θέλω να μου αφήσεις δύο τρίχες κάτω το μαξιλάρι, να έχω. Έχω αφήσει κάτω το μαξιλάρι σε όλο το σπίτι.